Για ό,τι γίνεται. Ε, Σήμερα θα κάνουμε ένα quick dive χωρίς το βαρετό intro που είχαμε την προηγούμενη φορά για να δούμε λίγο τα καινούργια abilities της όψης και πιο συγκεκριμένα τη δυνατότητα να δημιουργεί μουσική καθώς και τη δυνατότητα να στέλνει κρυπτονομίσματα σε πορτοφόλια που έχουμε κάνει whitelist ή τέλος πάντων τα έχουμε βάλει σε μια λίστα, τα έχουμε αντιστοιχίσει σε ονόματα από τα οποία θα μπορεί μετά να βγάζει τη λογική αν μπορεί να στείλει συγκεκριμένα token σε συγκεκριμένα πορτοφόλια. Λοιπόν, χωρίς να μακρηγορώ, ας τρέξουμε το πρόγραμμα. Πλέον κάνει αρκετή ώρα να ανάψει γιατί είναι 2200 γραμμές κώδικας basically. Όπως έλεγα και στο προηγούμενο βίντεο, θα πρέπει να σπάσει σε κάποια φάση, δεν γίνεται να φορτώνει τα πάντα κάθε φορά από την αρχή ή μάλλον γίνεται, αλλά τουλάχιστον όχι με τον υπολογιστή μου και όσο πάει και βαραίνει, όσο του προσθέτω δυνατότητες, γίνεται όλο και πιο ζώρικο. Να δούμε. Έχει αρκετά νέα features. Όπως βλέπετε, η αναγνώριση προσώπου πλέον δεν δουλεύει απλά τσεκάροντας τη φάτσα, αλλά τσεκάρει και συναισθήματα. Και αν, για παράδειγμα, είμαι νευριασμένος ή είμαι φοβισμένος, δεν θα ανοίξει. Ακόμα και αν είμαι ο σωστός χρήστης. Αυτό είναι πιο πολύ ένα πειραματικό function, κυρίως για να δω αν δουλεύει. Και δεύτερον, η χρηστικότητα που θα μπορούσε να έχει είναι, παράδειγμα, κάποιος που θέλει να χρησιμοποιήσει ένα ανεξάρτητο ή κάποιο advanced AI. Σε περίπτωση που είναι θυμωμένος, θα έπρεπε να τρώει πακέτο. Default typing mode launching ROS. To activate voice mode, simply type /voice anytime during the conversation. Sorry επειδή δεν μιλούσα όπως και πριν, γιατί αν πω τη λέξη voice με το που ανάψει θα μπει σε voice mode. Θα το τεστάρουμε και αυτό, αλλά basically το να αναγνωρίζει συναισθήματα θα μπορούσε ξανά να βολεύει εάν π.χ. βλέπεις ότι κάποιος είναι νευριασμένος πάνω από ένα ποσοστό, να του αποτρέψεις τη χρήση τεχνητής νοημοσύνης, γιατί ποτέ δεν ξέρεις τι μπορεί να κάνει. Μπορεί να είναι πάνω στα νεύρα, να μάλωσε με τη γυναίκα του whatever και να θέλει να δει πώς να φτιάξει ένα οξύ για να το πετάξει στα μούτρα της ή να την κάψει, δεν ξέρω εγώ τι, whatever. Ή οτιδήποτε άλλο, όπως και το αν είναι φοβισμένος, θα μπορούσε για παράδειγμα, ειδικότερα αν πρόκειται για κάποιο πράκτορα όπως η όψη καλή ώρα που χειρίζεται και χρήματα ή εν πάση περιπτώσει αρχεία και συνδέσεις μεγάλης αξίας, τότε θα βοηθούσε στο π.χ. να αναγνωρίζει αν είναι φοβισμένος, να μην δίνει πρόσβαση στο χρήστη και πάλι γιατί π.χ. κάποιος μπορεί να σε σημαδεύει με το όπλο, κάποιος μπορεί να σε αναγκάζει να μπει στο λογαριασμό σου και να πάρει τα λεφτά σου. Οπότε αν δει πως είσαι φοβισμένος ή νευριασμένος θα φας πακέτο. Στην προκειμένη ήμουνα neutral και μας άφησε. Τώρα, ας ξεκινήσουμε στα μπαμ με το... Βασικά, ας στείλουμε κρύπτο. Η συνταγή που χρησιμοποιώ, το command λέγεται send και η συνταγή έχει ως εξής. Διαλέγουμε το δίκτυο, π.χ. στην προκειμένη θέλω να στείλω κάτι στο base, διαλέγουμε το token, degen, τα οποία θα τα δούμε, τα έχουμε προσδιορίσει λοιπόν, έχουμε προσδιορίσει, ας πούμε, αυτό το φορμάτ όπου θα πάρει διάφορα στοιχεία που αντιστοιχούν σε συγκεκριμένες λογικές. Και υπάρχουν κάποιες λίστες, να τις βρω, όπως εδώ για παράδειγμα, όπου έχουμε τα δίκτυα που υποστηρίζουμε
τη συνδεσιμότητα σε αυτά τα δίκτυα. Το RPC συγκεκριμένα είναι σε ένα env file, δεν θα το ανοίξω γιατί μέσα έχει και private keys κτλ. Έχουμε tokens που υποστηρίζουμε, π.χ. για την ώρα έχουμε Degen και USDC, μπορούμε να στέλνουμε. Αν πω δηλαδή στην όψη να στείλει κάτι άλλο πέρα από αυτά τα δύο, δεν θα το κάνει, εκτός αν είναι το gas token. Είναι και what? Να το ξανατρέξουμε. Για παράδειγμα, αν δεν προσδιορίσω τι θέλω να στείλει, θα στείλει το gas token του εκάστοτε δικτύου, αν είμαι στο Ethereum ή στο Base π.χ., αν είμαι στο Polygon Matic κτλ. Και στο τέλος θα μας δείξει που μπορούμε να βρούμε τη συναλλαγή. Δηλαδή, για κάθε δίκτυο έχει το scanner του και στο τέλος θα βάλει το hash που δημιουργείται στην ουσία. Sorry αυτό, μισό να ξανανάψει, μπαμ, και θα στείλουμε 10 Degen στο φίλο μου τον Άντρο και μετά θα προσπαθήσουμε να φτιάξουμε μουσική. Σε αυτό το στάδιο, που επίσης δεν υπήρχε πριν, το Populating Vector Database σημαίνει ότι διαβάζει όλες τις συζητήσεις που έχουμε κάνει ως τώρα, 321 συζητήσεις και απαντήσεις, σε μια προσωρινή βάση δεδομένων που την χρησιμοποιεί για την τρέχουσα συζήτηση. Οπότε στην τρέχουσα συζήτηση και θα έχει αυτά για τα οποία συζητάμε τώρα, αλλά θα έχει και μνήμη και context από όλα όσα έχουμε συζητήσει. Όλα φαίνονται να δουλεύουν κομπλέ. Voice. Voice mode activated. Verbal communication system online. Voice off. Verbal communication protocol bridge collapsed successfully. Το έσβησα επίτηδες. Voice mode deactivated. Switching to text input mode. Γιατί για να στείλουμε κρύπτο, π.χ. μπορούμε να κάνουμε οτιδήποτε άλλο με τα voice πέρα από το να στείλουμε κρύπτο για την ώρα, γιατί δεν καταλαβαίνει τις λέξεις ακριβώς. Δηλαδή, για να στείλω τη συνταγή έτσι όπως την έχουμε κάνει, αν το πεις προφορικά θα καταλάβει κάτι εντελώς διαφορετικό, γιατί δεν αναγνωρίζει, ας πούμε, τις λέξεις κλειδιά. Θα δοκιμάσουμε να στείλουμε region στο base, ας πούμε 10 του Andro. Συνδέθηκε στο base, μας λέει ετοιμάζομαι να στείλω 10 Degen στον Andro, μου δείχνει το πορτοφόλι του Andro στο base network. Αν πιστεύω ότι είναι cool, πατάω confirm και bam, transaction send, για να δούμε αν είναι όντως αυτό. Success. Τι έχουμε εδώ? 10 Degen στο πορτοφόλι του Andro. Από το πορτοφόλι της όψης. Λοιπόν, τώρα ας δοκιμάσουμε να κάνουμε μουσική. Ας πούμε from here 29. Κάνει λίγη ώρα η μουσική, γιατί τρέχω το μοντέλο locally, είναι 8 GB ήχων στην ουσία, και δεν είναι το πιο πρακτικό. Η αλήθεια είναι, ψάχνω αυτές τις μέρες τρόπο να χρησιμοποιήσω κάποια API, απλά είναι πολύ δύσκολο να βρεις κάποιο καλό generator με API, ή αν το βρεις θα είναι πανάκριβο. Π.χ. για να σου φτιάξει ένα κομμάτι μπορεί να θέλει 5-10 ευρώ.
Not bad. Ας δοκιμάσουμε το voice mode για να δούμε αν μπορεί να φτιάξει μουσική εκεί. Voice mode activated. Verbal communication system online. Music, jazz improvisation from New Orleans. Oh, this should be interesting. Hold on for a sec. Να δούμε. Όχι και η καλύτερη ποιότητα. Music Jazz Impro from Chicago. Sit tight. Hopefully you'll like what I'll come up with. Για να δούμε. Όπως βλέπετε έχει διάφορες εντολές. Αυτές είναι οι δύο καινούργιες, το Send και το Music στην ουσία. Η μία στέλνει κρυπτονομίσματα από το πορτοφόλι του πράκτορα σε πορτοφόλια που έχουμε υποδείξει με ονόματα χρηστών για ευκολότερη πρόσβαση. Και το Music, στην ουσία είναι κάθετος Music και ένα description το οποίο θα χρησιμοποιηθεί για να φανταστεί έναν αντίστοιχο ήχο. Okay. Okay. Λοιπόν, πιστεύω είμαστε κομπλέ. Verbal communication protocol bridge collapsed successfully. Ωραία. That was it. Τώρα για να το δούμε στα BAM, το send π.χ. Έχει πράγμα ρε παιδί μου. Δηλαδή όλο το Web3 κομμάτι έχει διάφορα functions. Συνδεόμαστε στο chain. Ξανά έχουμε δώσει συγκεκριμένα chains και τα credentials τους για να μπει. Πορτοφόλια, tokens που υποστηρίζουμε. Υπάρχει και η δυνατότητα να διαλέξεις το gas, π.χ. με κάθετος send gas low, medium, high. Αυτό βγάζει τα transactions όπως είδαμε πριν. Και ο recipient name στην ουσία έρχεται από το όνομα που θα υποδείξουμε και τα ονόματα τα έχουμε από πριν. Στο known users. Λοιπόν, έχουμε εδώ τα ονόματα και μέσα στις παραμέτρους π.χ. στον Andro βλέπετε έχει και το πορτοφόλι του. Οπότε έτσι αν πω εγώ στείλε φράγκα στον Andro, αυτό θα πάει στον Andro, θα βρει το public 0x και θα στείλει τα χρήματα εκεί. Τώρα, όσον αφορά το music, είναι πολύ μικρό, αν και αυτή είναι η δεύτερη έκδοση. Η πρώτη που είχα ήταν μακράν καλύτερη, πολύ πιο ποιοτικό και είχε και φωνή, απλά ήταν υπερβολικά ζώρικο, με την έννοια ότι πάγωνε τον υπολογιστή μου για 10 λεπτά
και δεν μπορούσα να κάνω τίποτα, ούτε να κουνήσω το ποντίκι την ώρα που έφτιαχνε τη μουσική. Αυτό που φοράω τώρα είναι πολύ πιο light μοντέλο, είναι το μικρό small music gen από το Facebook, από τη Meta τέλος πάντων. Ε, και ναι, έχει μια λογική να τα σώζει τέλος πάντων, όπως και οι εικόνες, αν θυμάστε που είχαμε δει. By the way, την προηγούμενη φορά δεν δούλευε τόσο καλά το Imagine, ας το δοκιμάσουμε μια μπαμ τώρα. Για να δείτε λίγο πώς φτιάχνει εικόνες, είναι πολύ αντίστοιχος τρόπος με το πώς φτιάχνει η μουσική στην ουσία. Δηλαδή λες Imagine και κάτι, το δημιουργεί, το αποθηκεύει και μετά στο δείχνει, στο πετάει τέλος πάντων. Δίνουμε λίγη ώρα να ανάψει. Αυτό ήδη αρχίζει να κουράζει, δηλαδή θα πρέπει σύντομα, πριν αρχίσω να βάζω και άλλα πράγματα, να το φορτώνω με άλλες ιδιότητες και δυνατότητες, να σπάσω κάπως αυτό το κώδικα σε μικρά κομμάτια κώδικα, έτσι ώστε να φορτώνει μετά μόνο το κομμάτι που χρειάζεται σε κάθε session. Voice. Voice mode activated. Verbal communication system online. Imagine a red dragon flying over a forest and burning it during the night. Let's see what I can create with that. Beep, boop, robotic sounds. Just kidding. Η εικόνα κάνει λίγο πιο σύντομα από η μουσική προφανώς, παρ' όλα αυτά και πάλι παίρνει λίγη ώρα. Και αν όλα πάνε καλά, με το που τελειώσει την παραγωγή και την αποθήκευση, θα πρέπει να μας δείξει την εικόνα. Okay. Image generated. Not I'm bad. listening for further feedback. Imagine a Russian Chinese killer spy in Geneva wearing tech clothing. That's a good one. Let me see what I can come up with. Για να δούμε.
Παίρνει την ώρα του όπως βλέπετε. Οκ. Πολύ καλύτερη Image ποιότητα generated. από τον I'm listening Draco. for further feedback. Πιο αληθοφανές. Voice off. Ross, you want me to switch to voice mode? Asterisk, asterisk, activating voice mode. Hello, I'm Opsy. How can I assist you today? Voice off. Verbal communication protocol bridge collapsed successfully. Voice mode deactivated. Switching to text input mode. Command executed. Σήμερα έχουμε 17. Θα τα σβήσω όλα τα καινούργια. Prompts. Κάτσε. Sunday. Το βλέπω. Αυτά για σήμερα. Ελπίζω να σας φάνηκε ενδιαφέρον. Αν έχετε ερωτήσεις, απορίες ή θέλετε να δείτε πώς το έκανα, στείλτε μήνυμα ή comment ή wherever και see you next time.